σύμβαση, λοιπόν, τα παίρνει ο δικηγόρος και τα δίνει στο πελάτη. Είναι λοιπόν κατευθείαν οικαία ευάλωτη, έτσι, στα 3 χρόνια τα οποία πληρώθηκε, διότι έκοψε και απόδειξη, έτσι, και υπέγραψε το ιδιωτικό συμφωνητικό. Αλλά ρωτάω, βρέθηκε κανένας από εμάς να προχωρήσει μετά σε καταγγελία εναντίον της ΓΕΑ για την παράβαση αυτή? Κανένας. Έρχομαι στο σημείο το οποίο θα επικαλωθώ και το νομικό σύμβουλο στο εξής. Γιατί πρέπει να υποβάλουμε εμείς την αναφορά καταγγελία σε κάθε πόλη εναντίον της ΑΕΠ? Για τον απλούστατο λόγο. Να σταματήσει να στέλνει τα ραβασάκια, τα οποία σας θυμίζω, τα οποία λένε εντέλεστε εντός 2 ή 10 ημερών να επιδείξετε την απόδειξη πληρωμής στην ΑΕΠ. Αυτό ήρθε στην Φλόρινα, λοιπόν, και μόλις ενεργοποιηθήκαμε, ξέρετε τι έκανε η αστυνομία? Μετά από μερικές μέρες έκανε διευκρινιστική και δήλωση. Και λέει, εάν παίζετε την ΑΕΠ να προβείτε στην πληρωμή της. Στο γεγονός το τελευταίο που είχαμε εδώ, στην Σέρες, μαζί με τον συνάδελφο και φίλο του κ. Κουτσαπά, με κάλεσε και Τετάρτη βράδυ ήμουνα εδώ μαζί με τον νομικό σύμβουλο. Μάλιστα, σε συνέντευξη στο κανάλι, είχα πει ότι για μένα είναι δεδομένο ότι θα υπάρχει, έτσι, το κατηγορητήριο θα καταπέσει. Λοιπόν, κάποιοι όμως παράγοντες το πήραν διαφορετικά. Ότι δεν είναι αδόση ή ότι δεν είναι το ένα, δεν είναι το άλλο. Αυτό δεν μας ενδιαφέρει. Εμείς ξέραμε πολύ καλά με τον νομικό σύμβουλο και με την νομική σύμβουλη ότι το θέμα των 126 ατόμων πρωτόγνωρο για ολόκληρη την επικράτεια, έτσι, ότι θα είχαμε το αποτέλεσμα το οποίο ήταν το αποτέλεσμα της Παρασκευής. Και εάν πάω σε λίγο βάθος ακόμα, κατέθεσε το κατηγορητήριο για τον απλούστατο λόγο και να δικαζόταν, πάλι θα είχαμε αθωωωθεί. Για τον λόγο ότι αυτό που έκανε η ΑΕΠ, η δήλωση, η βεβαίωση ότι ζητάει πληρωμή για κάτι το οποίο δεν έχει εξακριβώσει ως προβλέπεται από το 21-21 του 93 τα πνευματικά δικαιώματα στο άρθρο 55, το μόνο δικαίωμα που της δίνει να πηγαίνει να ελέγχει με τη σύνταξη του αστυνομικού οργάνου. Στην Οικουμενίτσα, ο διευθυντής της αστυνομίας, όταν είχαμε αυτή τη συζήτηση, το ρώτησα τι θα κάνετε στην περίπτωση που η ΑΕΠ σας ζητάει αστυνομικό όργανο. Η απάντηση ήταν, πρώτον, δεν υπάρχει περιθώριο για να δίνουμε προσωπικό για αυτό το πράγμα και προσπαθούμε σε κάθε περίπτωση να μην δίνουμε αστυνομικό όταν έτσι μπορούμε αυτό να το αποφύγουμε. Τέλος, υπάρχει μια ιστοσελίδα της Ένωσης Καταστημάτων Ευθείας και Διασκέδασης της Δυτικής Μακεδονίας, η οποία είναι η μοναδική ένωση σε όλη την επικράτεια, ενώθηκαν 12 πόλεις, και εδώ έχω μαζί μου και τη Δέσποινα με την Πάτου, τον αντιπρόεδρο, τον γενικό γραμματέα του Δωματίου, τον Βασίλη, και τον Σάκη, τον πρόεδρο της Καστοριάς, ο οποίος είναι και β' αντιπρόεδρος. Εμείς κάναμε την ένωση μόνο για ένα και μοναδικό σκοπό. Επειδή καταλάβαμε ότι το κέντρο βάρους σε κάθε περιφέρεια, που όλα από εκεί ξεκινάνε, είναι, παραδείγματος χάρη, για την δική μας η Κοζάνη. Και να σας πω το εντυπωσιακό, μετά από αυτή τη δράση και την ενημέρωση με email και ιστοσελίδα κτλ., εκτάκτως μας κάλεσαν 3 αντιπεριφερειάρχες σε έκτακτη σύσκεψη, μόνο και μόνο, επειδή πλέον αρχίζαμε και τους πιέζαμε και συγκεκριμένα στα πνευματικά δικαιώματα τους είπαμε, εσείς δεν ακούτε, δεν βλέπετε, δεν σας παίρνουν τηλέφωνα οι συνάδελφοι. Λοιπόν, αυτό το λέω προς αποφυγή οποιασδήποτε παρεξήγησης ή οποιασδήποτε άλλη σκέψης από οπουδήποτε καν προέρχεται. Εμείς θα συνεχίσουμε μόνο για ένα και μοναδικό λόγο, θα προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας στους συνάδελφους και όπου καλούμεστα, έπειτα όλοι οι συνάδελφοι πάλι εδώ, θα είμαστε έτσι οι πρώτοι για να προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας, όπως έγινε και με την Καβάλα, Χρυσούπολη, η Γουμενίτσα, Λάρισα κτλ. Και να σας πω το τελευταίο, και λυπάμαι γι' αυτό, μόλις σήμερα η ΑΕΠ πήγε στην Φλόρινα. Με πήρε τηλέφωνο ο πρόεδρος και πήγε ένα και μοναδικό σκοπό.
προχώρησε σε εκφοβισμό του, γιατί εκεί ήταν και η αρχή της αναφοράς καταγγελίας εναντίον της ΑΕΠ. Αυτά είναι, έτσι, δυστυχώς, τα χάρια της ΑΕΠ. Με την αστυνομία πήγε βοηθό ή μόνο? Μόνη της. Συγκεκριμένα ήταν διευθυντικός τέλεχος, Δημήτρη, ο οποίος πήγε και βρήκε τον πρόεδρο και ήταν φυσικό. Και όταν εγώ τον ρώτησα στην Κοζάνη, γιατί ήρθατε από την Αθήνα εδώ, και μου λέει, πρώτον, με γνωρίζεις, του λέω όχι, είμαι αυτό δηλαδή, που σου έκανα, τους κάνω το δικαστήριο. Και κατά δεύτερον λόγο ήταν φυσικό, μου λέει, μετά αυτό που μας κάνατε στη Φλόρινα. Λοιπόν, συζήτησα στους συνάδελφους ότι, όπως είπε ο Οικονομικός Σύμβουλος, πρέπει να είμαστε γνώστες των δικαιωμάτων και των υποχρεώσεων. Κύριε Πρόεδρε, μήπως με δύο λόγια για να, επειδή μας πιέζει και ο χρόνος, δηλαδή να μην δεχόμαστε κανενός είδους έλεγχο από ΑΕΠ. Παρασκευά μου, είμαι ξεκάθαρος. Εάν η ΑΕΠ μπει στο μαγαζί, έτσι, μόνη της, το μόνο που έχει να κάνει, απλά, πολύ απλά, λοιπόν, να ρωτήσει, να εισπράξει εάν έχει συγκριθεί. Τίποτα άλλο. Πέραν τούτου, οποιαδήποτε ένταση ή άμεση απειλή ή δήλωση βεβαίωση ελέγχου καταλήγεται πλήρως από το άρθρο 65, παράγραφος 4 του νόμου 21-21-93, που λέει πρέπει να πηγαίνει με αστυνομικό για να ελέγξει. Τέλος. Ευχαριστώ πολύ για να το διευκρινίσω. Ευχαριστούμε. Πριν όμως, θα ήθελα να παρακολουθήσουμε κάποια αποσπάσματα συνεντεύξεων του κυρίου Τσάκου που μαρτυρούν την μακριά συνδικαλιστική του πορεία. Από εκείνο που του κόψανε το μισθό του, από τον υπάλληλο που τα αφαιρέσαν όλα τα επιδόματα δεν του άφησαν τίποτα, από το 1 εκατομμύριο ανέργους, από τις 200.000 επιχειρήσεις που έχουν αυτή τη στιγμή λουκέτα, από 5 δισεκατομμύρια που είναι ακάλυπτες επιταγές η αγορά έχει και δεν γίνεται τίποτα. Από ποιον να το εισπράξουν, από ποιον, από τον πεθαμένο, δεν εισπράτεται. Δυστυχώς έχει κάνει μεγάλο λάθος η κυβέρνηση, αλλά πιστεύω θα το πάρει πίσω. Διότι αν συνεχίσει να επιμένει, κοιτάξτε, η Πανελλήνια Ομοσπονδία Εστιατορικών και Συναφών Επαγγελμάτων Ελλάδος έχει 159 σωματεία σε όλη τη χώρα. Έχει 400.000 εργαζομένους και 350.000 τα συνυποστούτα μέλη των οικογενειών και άλλα 100 επαγγέλματα που συμπορεύονται μαζί μας. Δεν έχουν καταλάβει κάτι. Κλείνονταν μια επιχείρηση, δεν κλείνει η μόνη αυτή η επιχείρηση, αλλά παρασύρει άλλες 10 ακόμα μαζί του στο βυθό. Διότι ο καθένας από εμάς έχουμε τεράστιες υποχρεώσεις καθώς τους προμηθευτές μας. Είστε πρόεδρος της Ομοσπονδίας Επαγγελματοβιοτεχνών Πειραιά και είμαι και επικεφαλής του ψηφοδελτίου μου, του συνδυασμού μου στο επαγγελματικό πεδίο Πειραιά χρόνια, τώρα 20 χρόνια. Σκοπός είναι να κατανοήσουν εκείνοι που διοικούν αυτή τη χώρα ότι το εστιατόριο το έχουν επιφορτήσει με τεράστιες πρόσθετες επιβαρύνσεις που πλέον δεν μπορεί να είναι ανταγωνιστικό αλλά ούτε και προσιτό προς τους πελάτες. Όσο και να κατεβάσεις τις τιμές, όταν έχεις να αντιμετωπίσεις ένα ΦΠΑ 33% και πολλές φορές με ρωτάνε αν δεν είναι 33, είναι 23, αλλά όταν αγοράζεις με 13 και χρεώνεσαι με 23, έχουμε ένα 10% επιπλέον. Άρα πάμε στο 33. Είναι μια τεράστια, μια σκληρή φορολογία την οποία δεν μπορεί να την αντέξει μια επιχείρηση. Και έχουμε ήδη να οδηγούμε προς στα λουκέτα, στο κλείσιμο. Αυτή τη στιγμή έχουμε γύρω στους 700 που έχουν επιδείξει από Παγκόνια και Παραθένα και έδωσαν τέλος στη ζωή τους, γιατί τελειώσανε τα ψυχικά αποθέματα που είχαν και δεν μπορούσαν να αντέξουν την οποία απέναντι στην οικογένειά τους, που δεν είχαν το βράδυ σπάνι να πιάσουν φαγητό. Και έδωσαν τέλος στη ζωή τους και συνεχίζεται να πηδάνε τα παράθυρα ακόμη. 700 σε ποιο διάστημα, αυτές τις Στο διάστημα στα 3 τελευταία χρόνια. 700 έχουν δώσει τόσες και κάθε μέρα γίνονται και ένα καινούριο. Ένας, δύο, κάθε μέρα. Λοιπόν, για αυτά τα εγκλήματα ποιος θα πληρώσει. Εγώ ρωτάω. Όταν σκοτώσανε κάποιον τη Χρυσαυγή, ποιος τον σκότωσε δεν ξέρω, για μένα κακός, μια ζωή όταν χάνεται για μένα είναι κακός. Αλλά τότε, επί ένα μήνα μας τρελάναν τα μέσα μερικής ενημέρωσης. Για τους 7.500 πανελλαδικά σε διάφορους επαγγελματικούς κλάδους, μίλησε ποτέ κανείς. Και ειδικά ο κλάδος χειρώνει αυτή τη μεγάλη κρίση την οικονομική, διότι το πρώτο πράγμα που έκανε ένας οποιοδήποτε καταναλωτής ήταν να κόψει το εξόδιο. Ήταν πολύ εύκολο και πρόχειρο να το κάνει. Προκειμένου να συμμετέχει οικονομικά. Άρα λοιπόν πληρώνει ο κλάδος μας πρώτος αυτή τη κρίση που υπάρχει. Κατόπιν, έχουμε, αν θέλετε,
το διωγμό που υφίσταται ο κλάδος από την πολιτεία. Ακούσατε, αν υπάρχει ένας ανασφάλιστος, 10.500 πρόσφυγοι. Δεν έχει να πληρώσει το νησταρχείο που λέγεται ΔΕΗ, δεν έχει να πληρώσει το ΙΚΑ του, δεν έχει να πληρώσει τις υποχρεώσεις του, το αέριο του και τα άλλα, και του λέει να του βάλει 10.500 πρόσφυγοι. Όταν εμείς έχουμε κάνει προτάσεις, προκειμένου να μην είναι κανένας ανασφάλιστος, να βάλει το εργόσιμο. Οπότε λύνει το πρόβλημα και το ταμείο θα γεμίσει λεφτά και εμείς θα έχουμε έναν ανασφάλιστο. Ο Γιάννης Τσάκος, κυριολεκτικά ένα όνομα, είναι συμβιβασμένο με το φαγητό, αλλά δεν με νοιάζει για τα μαγαζιά του και τι φέρνει στην τάξη του. Με νοιάζει και τι λόγο έχει προσφέρει στον αέρα για να υπερασπιστεί του συναδέλφου του. Για να υπερασπιστεί αυτό το ευαίσθητο χώρο που είναι πραγματικά η σύντηση. Θέλω να εκφράσω το θαυμασμό μου σε όλους σας. Μπράβο σας. Συγχαρητήρια στις όλες. Συγχαρητήρια. Σε 24ωρη απεργία προχώρησαν τα μέλη της Ένωσης Εστιατόρων και Συναφών Επαγγελμάτων νομού Σερών. Αντιδρώντας την αύξηση του ΦΠΑ στο 23%, οι ιδιοκτήτες καταστημάτων εστίασης και καφέ μπαρ αποφάσισαν να βάλουν λουκέτο στα καταστήματά τους και το πρωί να πραγματοποιήσουν 2 ώρες συμβολική κατάληψη στην Άμμο. Και οι αντιδήμαρχοι βρίσκονται στη Θεσσαλονίκη λόγω των εκλογών της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων. Ευχόμαστε ολόψυχα να συμπαρασταθούμε. Να συμπαρασταθούμε στον αγώνα σας. Πρέπει να συνεργαστούμε υποχρεωτικά. Με τραγούν και με τα ψού δεν κάνουμε τίποτα. Όπως είναι να πετύχουμε μια συνεργασία αυτή που χρειάζεται για να λύσει το πρόβλημα. Τις 3 φορές καταφέραμε και τον απορροφήσαμε και ήταν σε μικρή κλίμακα. Και τότε ο κόσμος έβαλε στα μαγαζιά. Τώρα το μεγαλύτερο μας πρόβλημα είναι ότι δεν μπαίνει ο κόσμος στα μαγαζιά. Από ποιον να σπράξουμε από τα άδεια καθίσματα. Γι' αυτό βγάζω μια κραυγή αγωνίας. Μια αγωνία για το αύριο, για τα παιδιά μας, για τις επιχειρήσεις που κάνουμε μόνοι μας. Θέλω να εκφράσω το θαυμασμό μου σε όλους σας. Μπράβο σας. Συγχαρητήρια στις όλες. Συγχαρητήρια. Αξιότιμη κύριε Γιάννη Τσάκο, πρώην πρόεδρε της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Εστιατόρων, πρόεδρε της Ένωσης Εστιατόρων Λεκανοπεδίου Πειραιά, Αττικής, πρόεδρε της Ομοσπονδίας Πειραιά. Συνδικαλιστική μου πατέρα, τα 9 χρόνια συνδικαλιστικής μου πορείας τα οφείλω σε εσάς. Από την πρώτη μέρα της γνωριμίας μας εδώ στις ΣΕΡΕΣ, με αγκαλιάσατε και είστε πάντα δίπλα στα προβλήματα του Σωματείου Εστιατόρων Σερών. Η βοήθειά σας πολύτιμη, ανεκτήμητη και πάντα χρήσιμη για μένα. Προσωπικά γιατί χάρη σε εσάς έμαθα να χειρίζουμε τα προβλήματα του κλάδου για να μπορώ να είμαι χρήσιμος στους συναδέλφους μου. Η προσφορά στον κλάδο της εστίασης είναι πολύτιμη, γιατί πάντα στέκεστε ακούραστος και έτοιμος να αντιμετωπίσετε τα προβλήματα του κλάδου με όποιο προσωπικό κόστος για εσάς. Και το ξέρω πάρα πολύ καλά. Ατέλειωτες ώρες αναμονής και υπομονής που αφιερώσατε και αφιερώνετε στα υπουργικά γραφεία για λύση των προβλημάτων μας. Συνδικαλιστική μου πατέρα, θα μπορούσα να μιλάω πολλές ώρες για εσάς και για τους κοινούς μας αγώνες, αλλά σήμερα είναι μια πολύ σημαντική μέρα για μένα και για το Σωματείο Εστιατόρων και για την Ομοσπονδία μας. Γιατί έχουμε την τιμή να είστε εδώ για να γίνει η αδερφοποίηση των Ομοσπονδιών και των Σωματείων μας. Σας προσκαλώ να έρθετε να υπογράψουμε το πρωτόκολλο της αδερφοποίησης.
Ευχαριστώ πολύ. Οι συνάδελφοι του Γιάννη τον Τζάκο τον γνώρισα το 1992 τον Νοέμβριο. Μαζί με κάποιους άλλους συναδέλφους οι οποίοι παρίστανται εδώ. Είναι μεγάλη συγκίνηση μετά από 23 χρόνια να είμαστε πια αδελφοποιημένα σωματεία και αδελφοποιημένες ομοσπονδίες. Με τον Γιάννη τον Τζάκο κάναμε πάρα πολλούς κοινούς αγώνες και στο Διοικητικό Συμβούλιο της Ομοσπονδίας και σαν απλοί εργάτες του συνδικαλιστικού κινήματος. Είναι ένας εξαίρετος άνθρωπος. Είναι φίλος του Γιώργου του Χατζόπουλου, ο οποίος για μένα Γιώργος Χατζόπουλος είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο στην ιστορία των εστιατόρων και τον ευχαριστούμε γι' αυτό. Και θέλω να εκφράσω πραγματικά τη χαρά μου, αλλά και την τιμή που νιώθω όποτε αναφέρομαι στο Γιάννη τον Τζάκο. Είναι ένα κεφάλαιο του εστιατορικού κλάδου, τον οποίο πραγματικά πρέπει να το αξιοποιούμε καθημερινά. Σε ευχαριστούμε πολύ, Γιάννη. Παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε, κύριε Τζάκο, αν θέλετε τώρα νομίζω μπορείτε. Και της τελετής αδελφοποίησης της Ένωσης Εστιατόρων. Θα συνεχίσουμε με την Ομοσπονδία. Παρακαλώ, παραμείνετε στις θέσεις. Θα έρθει ο κύριος Μαυρομιχάλης. Οι σέρες με μνημείο της φύσης. Οι σέρες με ταχύτητα. Οι σέρες με μαγεία. Οι σέρες με συγκίνηση. Οι σέρες με ιστορία. Επισκεφτείτε τον Νομοσέρων. Κάθε εποχή σας περιμένουν αξέχαστες στιγμές και εμπειρίες. Νομαρχιακή Αυτοδιοίκηση Σερών. Νομοσέρων. Η ομορφιά είναι στη φύση μας και οι σέρες είναι στην καρδιά μας. Και από την καρδιά μας σας μεταφέρουμε την ομορφιά των Σερών στις δικές σας καρδιές, αγαπητοί προσκεκλημένοι, αγαπητέ Πρόεδρε Ιωάννη Τσάκο της Ομοσπονδίας Λεκαροπεδίου Αττικής, Επαγγελματιών και Βιοτεχνών, κύριοι Πρόεδροι Ομοσπονδιών Ανατολικής Μακεδονίας, Δυτικής Μακεδονίας, αγαπητέ Πρόεδρε, άλφαρτη Πρόεδρε των Εστιατόρων της Παντελλήνιας Ένωσης Εστιατόρων και Αντιπρόεδρε της Ομοσπονδίας Πειραιά, με χαρά σας καλωσορίζουμε στην πόλη των Σερών και στην απόψινή μας εκδήλωση. Και σας εκφράζουμε τις πιο θερμές ευχαριστίες που μας τιμάτε με την παρουσία σας, ανταποκρινόμενοι με προθυμία στην πρόσκλησή μας. Ιδιαιτέρως θέλουμε από το βήμα αυτό να ευχαριστήσουμε το Επιμελητήριο Σερών, τη ΜΑΚ Μέλωδη και τη ΜΑΚ Μίντια, την Ινοποιία Μανολόπουλου Τούνα και Παπαδάκη Κούτρα, καθώς επίσης και τις επεξεργασίες κρέατος του κυρίου Πόρα και τα ζαχαροπλαστεία Βασάκη, που θέτουν στην τελετή αυτή, την τελετή αυτή υπό την αιγίδα του
απόδειξη της αγάπης και του ενδιαφέροντός τους προς τους συνδικαλιστικούς θεσμούς των επαγγελματιών βιοτεχνών και εμπόρων, αλλά και τη συνεχούς στήριξής τους στα κοινωνικά δρόμενα του νομού και όχι μόνο. Η σημασία αυτής της αδελφοποίησης είναι μεγίστη. Φέρει πιο κοντά τους δύο εργοδοτικούς συνδικαλιστικούς φορείς, αφού πολυετείς σχέσεις που συνδέουν τις δύο ομοσπονδίες με συνεχείς ανταλλαγές ιδεών, απόψεων και κοινών αγώνων τις καθιστούν ένα σώμα, μια ψυχή. Άλλωστε, αυτή είναι και η σημασία του συνδικαλισμού. Έχουμε μάθει εδώ στις αίρες ότι συνδικαλισμός είναι η προάσπιση των δικαιωμάτων όλων των συναδέλφων ανεξαρτήτου προσωπικού κόστους. Έχουμε μάθει ότι ο συνδικαλισμός είναι η πιστή εφαρμογή νόμων, κανονισμών και διατάξεων που διέπουν τη λειτουργία των εργοδοτικών συνδικαλιστικών οργανώσεων, πρώτα από εμάς τους ίδιους, ώστε με την αλήθεια, την ειλικρίνεια, την νομιμότητα να αποτελούμε παράδειγμα προς μίμηση στους συναδέλφους. Γνωρίζουμε ότι πρέπει να τοποθετούμαστε δημόσια για τα συμφέροντα του κλάδου μας. Να ερχόμαστε κοντά στον συνάδελφο, να αγωνιζόμαστε συνεχώς και με συνέπεια στη διεκδίκηση αιτημάτων, αφήνοντας στην άκρη την πολιτική ή κομματική μας ταυτότητα. Δεν μπορεί να αποτελεί συνδικαλισμό η παραβίαση κανονισμών για να εξυπηρετούνται προσωπικά συμφέροντα, παραδείγματος χάριν επαγγελματικής ανέλυξης ή και οικονομικά σε βάρος άλλων συναδέλφων. Δεν μπορεί να αποτελεί συνδικαλισμό η έντεχνη δημιουργία υποχρεώσεων σε συναδέλφους με υποτιθέμενες εξυπηρετήσεις και με το αζημίωτο φυσικά που μπορεί να είναι από μία απλή ψήφο μέχρι δεν θέλω να φαντάζομαι τι. Το βόλεμα στο δικό μας άνθρωπο σε βάρος των άλλων συναδέλφων. Δεν μπορεί να αποτελεί συνδικαλισμό η ενεργοποίηση κομματικών μηχανισμών, ο εκφοβισμός, οι απειλές, η υποταγή, ο εξευτελισμός της αξιοπρέπειας. Τελειώνοντας, ο Πρόεδρος και το Διοικητικό Συμβούλιο της Ομοσπονδίας Πειραιά και ο Πρόεδρος και το Διοικητικό Συμβούλιο της Ομοσπονδίας Σερών, ελεύθερα εκλεγμένοι με την ετυμηγορία των συναδέλφων αντιπροσώπων των σωματείων των δύο περιοχών, πεπισμένοι ότι ανταποκρινόμαστε στις βαθύτερες προσδοκίες, ηθικές αξίες και πραγματικές ανάγκες των συναδέλφων μας, πιστεύοντας βαθύτατα στην κοινή πορεία και στους κοινούς στόχους των ομοσπονδιών μας, αλλά και στην μεταλαμπάδευση της φλόγας της διεκδίκησης στις ερχόμενες γενναίες, αναλαμβάνουμε να αναπτύξουμε μόνιμες σχέσεις, προωθώντας σε όλους τους τομείς τη συνεργασία με γνώμονα την διατήρηση των άριστων πολύχρονων σχέσεών μας, την από κοινού όπου χρειάζεται διεκδίκηση των δικαιωμάτων των συναδέλφων μας. Και επομένως, θα προχωρήσουμε στην αδελφοποίηση των δύο ομοσπονδιών μας. Βεβαίως, πριν κλείσει η εκδήλωσή μας, τιμής ένικεν, ο Πρόεδρος της Ομοσπονδίας Πειραιά θα έρθει στο βήμα για να απευθύνει έναν χαιρετισμό. Ευχαριστώ πολύ. Συναισθηματικά το κλίμα είναι λίγο φορτισμένο. Όμως θέλω να ευχαριστήσω από τα βάθη της ψυχής, αφού καλέσω πρώτα και τους δύο συνεργάτες μου, τους οποίους οφείλω πολλά και σε αυτούς τις επιτυχίες τις οποίες έχουμε κάνει. Ο πρώτος είναι ο Αντιπρόεδρος, ο Δημήτρης Οβέργος, ο οποίος είναι πρώτος Αντιπρόεδρος της Ομοσπονδίας Επαγγελματοβιοτεχνών Σωματείων Πειραιά και είναι και Αντιπρόεδρος της Ενώσεως Εστιατόρων του Λεκανοπεδίου της Αττικής. Και το Γενικό Γραμματέα, τον κύριο Χίτο, που είναι εξίσου Γενικό Γραμματέας και στις δύο αυτούς θεσμούς. Σας ήθελα κοντά μου, δίπλα μου, γιατί έτσι νιώθω πιο δυνατός. Ελάτε πάνω να σας γνωρίσω ο κόσμος. Θέλω, πριν ξεκινήσω,
να σας μεταφέρω το χαιρετισμό του Προέδρου της ΓΕΣΕΒΕ και Προέδρου της ΠΟΕΣΕΔ, κ. Καβαστά, με τον οποίο και με αυτόν με συνδέουν πολλοί δεσμοί, φιλικοί αλλά και αγώνες. Θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι είναι ένας ικανός πρόεδρος που δουλεύει, που εργάζεται. Καμιά φορά στη ζωή μας αισθανόμαστε ορισμένες πικρίες, αλλά προς το συμφέρον των συναδέλφων πρέπει να τις παραμερίζουμε όλες. Ο Γιώργος Καβαστάς αγωνίζεται καθημερινά. Δεν νομίζω ότι να υπήρξε άλλος πρόεδρος τέτοιος που να τρέχει καθημερινά για τα προβλήματα της ΓΕΣΕΒΕ. Με κάλεσε κοντά του και μου ζήτησε τη βοήθειά μου να συμμετέχω στο ψηφοδέλτιο και το έκανα και θέλω να ευχαριστήσω όλους τους συναδέλφους που με έφεραν τόσο πολύ κοντά στην Προεδρία. Και είναι μια δικαίωση για μένα, για τους αγώνες του οποίους κάνω. Έχει ανάγκη, είναι τιμή για τον κλάδο ο πρόεδρος της ΓΕΣΕΒΕ να προέρχεται από το χώρο της εστίασης. Και είναι και πρόεδρος της ΠΟΕΣΕ. Έχουμε ανάγκη σαν κλάδος, επειδή μας περιμένουν δύσκολες μέρες, πάρα πολύ δύσκολες μέρες, να είμαστε ενωμένοι, τόσο πολύ ενωμένοι όσο ποτέ άλλοτε. Και το έχουμε ανάγκη να το κάνουμε. Όλοι μαζί, όλοι ενωμένοι θα επιτύχουμε. Χωριστά και αποσωματικά ο καθένας όταν λειτουργεί δεν μπορεί να πετύχει ποτέ. Αυτά για τον λόγο του Καβαστά, για να αποφεύγουν και μερικές παρεξηγήσεις, γιατί καμιά φορά, επειδή κάναμε αυτή την κίνηση, την οποία είναι μια κίνηση φιλίας και αγάπης, μια κίνηση που ξεκίνησε από συνδικαλιστικούς αγώνες με το Σωματείο των Σερών και με το προηγούμενο πρόεδρο που αντικατέστησε ο Σάντος ο Παρασκευάς, έχει μια καλή συνέχεια. Αφήσατε, κύριε Πρόεδρε, έναν πολύ καλό αντικαταστάτη σας, έναν αγωνιστή, τον οποίο ξεχώρισα, δεν σας κρύβω, και με έφερε πάρα πολύ κοντά του από την πυγμή του, το πείσμα του και την αγάπη του για τα προβλήματα του κλάδου. Και έτσι αναπτύχθηκε μέσα από αυτούς τους αγώνες που κάναμε όλους. Δεν δίστασε ποτέ όταν του είπα στο σε θέλω να κατέβει στην Αθήνα γιατί έχουμε ραντεβού με τον οποιοδήποτε υπουργό να παρατάει τη δουλειά του. Βέβαια μπορεί να βρίνεται η Μάγδα, αλλά ο Σώτος ήταν εκεί. Σε όλους τους αγώνες συμμετείχε. Ανεπτύχθηκε λοιπόν μια φιλία η οποία στηρίχθηκε σε πολύ στερεές βάσεις. Και είπαμε αυτή μας τη φιλία να τη μεταδώσουμε σε εσάς όλους. Στις Σέρρες, στα σωματεία της Μακεδονίας, παντού. Γιατί είναι μεγάλο πράγμα η φιλία. Είναι ακόμα μεγαλύτερη και από να αγαπάς έναν αδερφό σου φιλία. Η φιλία με την καλή έννοια πάλι. Και έτσι αποφασίσαμε να αδερφοποιήσουμε αυτές τις δύο ενώσεις, τις ισχυρές ενώσεις θα πω, και τις ομοσπονδίες μας. Γιατί έτσι πιστεύουμε ότι θα έχουμε ένα καλύτερο αποτέλεσμα και θα φέρουμε τους συναδέλφους μας πολύ καλύτερα. Μίλησα ότι έρχονται δύσκολες ημέρες και δεν θα αργήσω γιατί είσαστε όλοι κουρασμένοι. Έχω φέρει όμως στο Σώτο ορισμένες μελέτες που έχουν γίνει και στον Γενικό Γραμματέα για τα αποτελέσματα τα τελευταία κλεισίματων που θα έχουμε καταστημάτων και είναι από το Ινστιτούτο Μικρών και Μεσαίων Επιχειρήσεων της ΓΕΣΕΒΕ, η οποία διαθέτει ολόκληρο Ινστιτούτο και τα έχω φέρει, δεν θα σας κουράσω να διαβάσω γιατί δεν χρειάζεται. Θα σας πω μονάχα, όταν βγαίνω να μιλήσω σε αυτό το βήμα, με κατηγορούν πάντοτε ότι χρησιμοποιώ σκληρή γλώσσα και δεν θα μου γελάω ποτέ. Προσέξτε κάτι. Όταν η πολιτεία δείχνει το σκληρό της πρόσωπο απέναντι στους συναδέλφους μου, τι θέλετε, να έρθουμε εδώ εγώ να χαμογελάω. Όταν μόλις πρόσφατα έγινε μια νέα κυβέρνηση και είχαμε να αποθέσει όλοι μας τις ελπίδες για κάτι καλύτερο, αμέσως αναφέρθηκε εναντίον του κλάδου. Ότι εμείς είμαστε εκείνοι που φοροδιαφεύγουμε, εμείς είμαστε εκείνοι που έχουμε καταστρέψει την οικονομία του ελληνικού κράτους. Για όλα εμείς λέμε που δεν μπορούμε αποδείξεις, που φοροδιαφεύγουμε, που κάνουμε χίλια πράγματα. Ακούστε με. Αν το κράτος θέλει επαγγελματίες με φορολογική συνείδηση, πρέπει να αποκτήσει το ίδιο που δεν έχει. Και δεν έχει φορολογική συνείδηση. Και θα σας πω γιατί.
Γιατί όταν άλλαξε 22 φορολογικά νομοσχέδια μέσα στα 3 τελευταία χρόνια, το ένα που ανέτρεπε το άλλο ήταν εις βάρος των επαγγελματιών. Μας έβαλαν έκτακτη εισφορά 10%. Μας έβαλαν στην αρχή μόνο τώρα διπλό εγκεφαλικό φόρο. Μας έβαλαν φόρο αλληλεγγύης και μας ανέβασαν τους φορολογικούς συντελεστές που ούτε και η πιο βιώσιμη εταιρεία να υπάρχει σήμερα δεν θα μπορέσει να αντέξει σε αυτή τη σκληρή φορολογία. Το 2014 συντελεστή 26 και 33 και φορολογούμενοι από το πρώτο ευρώ, χωρίς να σου αναγνωρίζει έξοδα τίποτα. Και να σου ζητάει και 85% προείσπραξη. Πότε? Σε μια εποχή που ο τζίρος του κλάδου έχει αγγίξει το 70%. Ζήτησα λοιπόν πολλές φορές από την τηλεόραση που βγήκα να μου φέρουν τον οποιοδήποτε οικονομολόγο θέλουν να μιλήσω μαζί του και να τον ρωτήσω κάτω από αυτές τις συνθήκες που υπάρχουν θέλετε έντιμους επαγγελματίες? Μα δεν θα μπορεί να υπάρξει κανένας έντιμος επαγγελματίας όταν ξέρει ότι αυτά τα σκληρά μέτρα που του επιβάλλουν δεν μπορεί να βιώσει η επιχείρησή του παρά να βρει οποιοδήποτε τέχνασμα θέλει για να την κρατήσει όρθια. Γιατί πολύ καλά ξέρει όταν κλείσει η επιχείρησή του την άλλη μέρα ψάχνει στα σκουπίδια για να φάει. Κάναμε ένα ταμείο αλληλεγγύης για να μην φτάσουμε στα σκουπίδια, αλλά να μπορεί να παίρνει ένα επίδομα όπως παίρνουν οι άνεργοι για να μπορέσει να αντιμετωπίσει τα πρώτα του έξοδα. Μαζέψαμε λοιπόν 125 εκατομμύρια. Και τι έγινε? Μας το πήραν και αυτά. Το πήραν το ταμείο αυτό και το δώσαμε να πληρώσουν συντάξεις. Ούτε και αυτό δεν μας αφήσαν. Αυτό το ανθρώπινο κομμάτι που εμείς χτίζαμε με τη δική μας τσέπη. Μας κατηγορούν για εισφοροδιαφυγή και μας επιβάλλανε κάτι πρόσημα μαμμούς. 10-500. Λες και είναι λούπινα μανιάτικα τα ευρώ.